Παρά τις επανειλημμένες διακηρύξεις του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας ότι έχουν ληφθεί όλα τα μέτρα για την αντιμετώπιση της επερχόμενης κακοκαιρίας, που όπως έχει ονομαστεί μπάλος, φάνηκε πολύ γρήγορα, τουλάχιστον εδώ στην Αττική, και θα αναφερθώ μόνο για την Αττική, η γύμνια του κρατικού μηχανισμού για να μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτά τα καιρικά φαινόμενα και τις τραγικές ελλείψεις οι οποίες υπάρχουν σε αντιπλημμυρικά μέτρα προστασίας στην Αττική. Ήδη μια πρώτη καταγραφή μιλάει για δεκάδες κλήσεις στην πυροσβεστική για απάντηση υδάτων από υπόγεια. Στο οδικό δίκτυο υπάρχουν πάρα πολλοί δρόμοι πλημμυρισμένοι. Η Ιερά Οδός προς την Εθνική Οδό έχει πλημμυρίσει. Υψηλή στάθμη νερού υπάρχει στην υπόγεια διάβαση στις Τρεις Γέφυρες. Η Οδός Λιωσίων έχει μετατραπεί σε ποτάμι. Έχουν πλημμυρίσει οι δρόμοι γύρω από τη βιομηχανική ζώνη στο Κοροπή. Συσσόρευση υδάτων στη Συμβολή Μαρκοπούλου και Λαβρίου. Στο σχολείο, σε σχολικό συγκρότημα στη Νέα Φιλαδέλφια, είδαμε εικόνες οι μαθητές να πατάνε πάνω στα θρανία και να έχουν φτιάξει γέφυρα με τα θρανία για να φύγουν από το σχολείο που είχε πλημμυρίσει. Έχει πλημμυρίσει το 16ο Δημοτικό Σχολείο στη Νέα Ιωνία. Όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν αναδεικνύουν τις τεράστιες έλλειψεις και τα πολύ σημαντικά προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσει άμεσα ο κρατικός μηχανισμός. Και από αυτή την άποψη ως ΚΚΕ θέλουμε να καλέσουμε και από αυτό το βήμα επίσημα την κυβέρνηση και το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το οποίο έχει και αυτό συνευθύνει για τα ζητήματα αντιμετώπισης των πλημμυρικών φαινομένων, για άμεση, επίγουσα χαρακτήρα, κινητοποίηση συνολικά του κρατικού μηχανισμού και όλων των μέσων που διαθέτει, για να μπορέσει ακριβώς να υπάρξουν άμεσες παρεμβάσεις για την αποσυμφόρηση αυτής της κατάστασης, για την προστασία της ανθρώπινης ζωής και των περιουσιών. Δεν χωράει καμία άλλη αναβολή, κύριε Υπουργέ, απέναντι σε αυτό το ζήτημα. Και μιλάμε μόνο για την Αττική, δεν αναφερόμαστε στην υπόλοιπη Ελλάδα και πολύ περισσότερο στις πυρόπληκτες περιοχές που αντιμετωπίζουν ήδη σοβαρά προβλήματα όπως στη Βόρεια Εύβοια.